Και από το λάδι πάμε στο μέλι. Πάμε σε μία από τις μεγαλύτερες γιορτές μεϊού που πραγματοποιείται στο Ζάπιο αυτές τις ημέρες. Έχει πάρα πολλά είδη μεϊού. Θα μας πει περισσότερα όμως η κυρία Νίκταρη, διαιτολόγος, διατροφολόγος. Καλησπέρα κυρία Νίκταρη. Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω και εγώ εδώ από την 7η γιορτή μελιού στο Ζάπιο, στον ομορφότερο κήπο της Αθήνας. Σας περιμένουμε να έρθετε με τις οικογένειές σας, με τα παιδιά σας. Μέχρι αύριο είμαστε εδώ, Κυριακή 5 Νοεμβρίου, από τις 10 η ώρα το πρωί έως τις 9 η ώρα το βράδυ. Η είσοδος είναι ελεύθερη και δωρεάν πάρκινγκ. Και βλέπουμε ότι έχει πάρα πολύ κόσμο. Άρα ψάχνουνε. Έτσι. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Ψάχνουν το καλό το μέλι, ψάχνουν πραγματοποιείται η αλήθεια είναι με μεγάλη επιτυχία. Ναι. Πείτε μου λίγο τι είδη μεϊού θα βρούμε. Ναι, υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο, κάτι που δεν το έχουμε δοκιμάσει μέχρι τώρα. Εμείς είμαστε συνηθισμένοι στο πευκόμελο, δεν ξέρω τι άλλα είδη υπάρχουν. Εδώ θα βρείτε μια μεγάλη ποικιλία μελιών και μέλια τα οποία είναι σπάνια, όπως είναι κουμαριάς, ερίκης, για κάθε γούστο ουσιαστικά. Ό,τι αρέσει στον καθένα θα το βρει. Τα θυμαρίστια, ανθόμελα, πευκόμελα, ελάτης. Τώρα βλέπω ότι έχετε μπροστά σας ένα τραπέζι με διάφορα είδη μεϊού. Μπορείτε να μας δείξετε μερικά. Δηλαδή τώρα το πρώτο ας πούμε, που έχετε μπροστά σας, τι μέλι είναι. Μέλι ελάτης έχουμε, από το χελμό. Έχει ελάτης, θυμαρίσιο, ανθέων, πευκόμελα. Ψάχνει ο κόσμος κάτι διαφορετικό, κάποιο διαφορετικό είδος μεϊού να δοκιμάσει, να πάρει μια άλλη γεύση. Δεν το έχουμε τώρα εδώ, αλλά έχουμε της κουμαριάς που είναι ένα σπάνιο μέλι. Δεν το έχουμε εδώ στο τραπέζι, αλλά θα μπορούν να το βρουν αν κάποιος έρθει από εδώ. Πόσοι παραγωγοί συμμετέχουν, από ποιες περιοχές της Ελλάδας? Φιλοξενούμε 70 παραγωγούς από όλη την Ελλάδα. Από τη Χαλκιδική, από την Κρήτη που είναι και η πατρίδα μου, να το πούμε και αυτό, από την Πελοπόννησο, από την Άνδρο, από τις πυρόπληκτες περιοχές της Εύβοιας, Πελοπόννησο, παντού. Τώρα θα μιλήσουμε και για την διατροφική αξία του μεϊού. Δεν μπορούμε, βρισκόμαστε σε γιορτή μεϊού, έχουμε λίγο και τα ωφέλη. Το μέλι είναι μια φυσική τροφή που αποτελείται από απλά ζάχαρα, αποδίδοντας γρήγορα ενέργεια στον οργανισμό. Περιέχει βιταμίνες, μέταλλα, αντιοξυδοτικά. Λόγω της πληθώρας των θρεπτικών συστατικών που περιέχει, δίνει στον οργανισμό αντιφλεγμονώδεις, αντιμικροβιακές και παρέχει και καρδιοπροστατευτική δράση. Επομένως, πρέπει να το καταναλώνουμε, να υπάρχει στη διατροφή μας σε καθημερινή βάση. Κυρία Νίκταρη, η έκθεση είναι μέχρι πότε και από τι ώρα μέχρι τι ώρα, και με αυτό ολοκληρώνουμε? Είναι μέχρι αύριο. Ναι. Ωραία. Είναι μέχρι αύριο, 5 Νοεμβρίου, από τις 10 η ώρα το πρωί έως τις 9 η ώρα το βράδυ. Η είσοδος είναι ελεύθερη και υπάρχει και δωρεάν πάρκινγκ. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ.